Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα δείξουμε τα skin, όλα μας τα skin. Να τα skin. Ωραία, άρχισα από το πρώτο Το Snoop και να λες τι έχεις κάνει με αυτά τα skin. Με αυτόν δεν έχω παίξει πολλά μάτς, είναι ένα μάτς έχω παίξει. Είναι ο Snoop Dogg Άγιος Βασίλης. Εντάξει, το δίνει και δωρεάν. Εντάξει, πολύ καλό skin. Ωραίο, για τα Χριστούγεννα πολύ ωραίο. Του βάζω ένα 5 στα 10, καλό είναι. Σε αυτόν, τον 999, μοιάζει λίγο στα τον 666. John Wall. Σε αυτό θα τον βάλω κάνα 6,9 στα 10, 6,9. Ναι. Ωραία. Σε αυτό είναι από τα αγαπημένα μου skin. Του πήρα το Battle Bass. Έχω το μισό Battle Bass σχεδόν. Είναι πολύ ωραίο. Αυτό είναι πολύ ωραίο skin, έτσι όπως είπα και πριν. Αυτό θα το βάλω ένα 9 στα 10. Και πάμε τώρα στο δίπλα. Αυτό εντάξει το είναι δωρεάν. Εγώ το πήρα, ας πούμε, στα 50 level. Εγώ στα 51. Αλλά πιο μπροστά από σένα το πήρα. Είναι ωραίο. Ναι. Είναι ωραιούτσικο. Δηλαδή το βάζω 7,9. Και εγώ, είναι πολύ ωραίο. Αυτό που μου αρέσει και αυτό πολύ. Αυτό θα το βάλω 8,5. Τα περισσότερα βίντεο με αυτό το έχουμε κάνει, παιδιά. Το πρώτο μας βίντεο με αυτό ήταν. Πάμε τώρα στον δίπλα. Με αυτό ήταν το πρώτο μας βίντεο, άμα θυμάμαι καλά. Παιδιά, γράψτε στα σχόλια. Αυτό είναι και αυτό πολύ ωραίο. Είναι ninja σχεδόν. Έχει και το κατάνα, πολύ ωραίο. Αυτό θα το βάλω και εκείνο ένα 8,5. Αυτό βάλε τη βαθμολογία στο μαύρο, στο άσπρο. Okay. Βαθμολόγα το μαύρο. Το μαύρο αυτό που είναι πολύ ωραίο. Και το άσπρο είναι ωραίο. Αλλά το μαύρο μου αρέσει λίγο περισσότερο. Αυτό θα το βάλω ένα 8. 8,9. Δεν ακούστηκε αυτό, ναι, δεν ακούστηκε. Και αυτό είναι πολύ ωραίο. Είναι εντάξει. Παιδιά, για λίγη στιγμή είχαμε το ίδιο λόγο, το πούλησα. Είναι ωραίο, μπλε μαύρο. Το ρινό. 8,5 στα 10, δηλαδή 8. Και το τελευταίο. Και το τελευταίο που είναι αυτό μου αρέσει. Και αυτό δωρεάν είναι. Εντάξει, εμένα παιδιά δεν μου αρέσει πολύ. Αλλά μου αρέσει εμένα το μαλλί της μου αρέσει, που είναι μαύρο ροζ. Είναι και χριστουγεννιάτικο σχεδόν, επειδή έχει ένα σκούφο. Και τώρα πάμε στα backbling. Ρε φίλε, το κανονικό μας skin. Ναι. Αυτό εντάξει. 0. 1 στα 10 το πολύ. Ωραία, το δίπλα. Τώρα πάμε στα backbling. Απλά να βαθμολογείς τα 10, μην λες μ' αρέσει πολύ, απλά για να τελειώσει. 0 αυτό, δεν το δείχνω ούτε καν, ναι. Αυτό το βάζω 7. 7,9. 7, ναι. Αυτό μ' αρέσει, αλλά θα του βάλω 8. Δείχνει και πόσα άτομα έχεις Αυτό πάρει. είναι και του 999. 3 άμα είπα περισσότερα δεν ξέρω, ναι. Είναι ωραιούτσικο, δηλαδή το βάζω 1 και αυτό 8. Εντάξει, αυτά, ναι. Είναι κιθάρες. Λίγο φεύγει πολύ, γι' αυτό το βάζω 5. Αυτό δωρεάν, το βάζω. Ωραίο είναι όμως. Κάνει και Jude Bellingham. Του βάζω 8,5. Αυτό που είναι ωραίο είναι ο Wolverine γάτα. Είναι ωραιούτσικο, δηλαδή το βάζω 8 κι αυτό. Αυτό το πήραμε από τη season του 2. Περίμενε να το δείξω στην κάμερα. Παιδιά, αυτό είναι. Από τη season του 2. Να το δω. Είναι ωραίο, δηλαδή και 7,9. Αλλά σχεδόν θα βάλω 8.
Και αυτό είναι ωραίο. Έχει κάτι μαλλιά σαν τον Αυτή Hulk. για μένα ήταν η χειρότερη season. Επειδή και εμένα. ήταν με αμάξια. Αυτά τα μαλλιά της είναι σαν τον Hulk. Ναι, Του, ναι. ναι. Παιδιά, να δείξουμε λίγο, να το δείξω. Και για να δείτε όλα τα skin που είπε ο Θοδωρής και να το τελευταίο. Ναι. Αυτό, όχι. 3 στα 10. Τρία. Ένα. Και αυτές οι κιθάρες 6. Τις κιθάρες όλες ίδιες τις έχει, 5. Γρήγορα θα το κάνω με τις κιθάρες. Αυτό 6. 6,5. Και αυτό τώρα πάμε είναι πάλι από τον 2. Η καλύτερη season! Ναι, το έχω και σε χρυσό, εντάξει, το χρυσό είναι δωρεάν. Να, και το μαύρο και το χρυσό. Αυτή Αλλά αυτό το ήταν η χρυσό. καλύτερη season για μένα. Και για μένα. Το βάζω κάπου στα 8,5. Αυτό είναι πάλι από εκείνο το skin που πούλησα στο Πασχάλης. Το βάζω ένα 7,9. Αυτό είναι ωραίο επειδή Είναι λες και ναι. είναι λες και είναι Lamborghini. Να. Αυτό θα το βάλω, εντάξει, επειδή είναι και σαν Lamborghini, θα το βάλω κάπου 7,5, δηλαδή 7,5. Αυτό εντάξει, τώρα δεν είναι ωραίο αυτό, φεύγει πολύ μακριά. Είναι 5 πολύ κι αυτό. μακρινό. Και αυτό είναι ωραίο, αλλά όχι. Αυτό το βάζω 7,5. Το γύρνω λίγο το χαρακτήρα σου. Παιδιά. Από πίσω βγάζει φωτιά. Παιδιά, κοιτάξτε. Εντάξει, αυτό θα το βάλω ένα 6,5. Παιδιά, Και πάμε εγώ... στα τελευταία κάπου. Αυτό είναι ωραιούτσικο. 7,8. Αυτό είναι ωραίο. Είναι και καλά μια μπανάνα στη θάλασσα, στο τζακούζι. Στο τζακούζι ρε, σε παγάκια. Σε παγάκια τζακούζι. 8. Αυτό είναι της γάτας, πολύ ωραίο, έχει και πίσω νεράκι. 8. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Έχει Σε αυτή τη season δεν ήταν, ή σε άλλη. σε αυτή νομίζω. Ναι, σε αυτή αρχές. 8,5. Και αυτό είναι που είναι πολύ ωραίο από τη season 1. Όχι ρε. Από τη season που άρχισες. Ναι. Πρωτού τους θεούς στο Λίμπο. Ναι, πριν από Όχι, και πρωτού το bang. Ναι, λίγο πιο πριν από τους θεούς του Λίμπου που ήταν και καλά θεοί. Ναι. Αυτό το βάζω ένα 7. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Αυτό εντάξει, πώς το βάζεις. Εντάξει. Αφού έβαλα και το skin του 9, 9 κι αυτό. Εντάξει. Αυτό είναι από τα Lego. Δεν είναι από τα Lego. Είναι από τη season του Ολύμπου, του θεούς του Ολύμπου. Επειδή ήταν της Αφροδίτης. Περίμενε λίγο. Κοίτα λίγο. Μου βγάζει, κάτσε παιδιά, κάτσε να δούμε τι φωτογραφίες βγάζει. Είδατε, βγάζει της Αφροδίτης φωτογραφίες. Δεν το βαθμολόγησα. 7,5. Τα περισσότερα είναι 8 και 7,5. Παιδιά, να το... Αυτό είναι πολύ ωραίο. 8. Αυτό εντάξει. Φουλ ωραίο. Σου γράφει, είναι και finesse. Είναι και 8,9 άνετα. Αυτό εντάξει καλό. γιατί το είσαι άσπρο. Εγώ το έχω σε μαύρο. Καλά. Εγώ είμαι στο μαύρο. Εσύ δεν το έχεις σε μαύρο. Ναι, αυτό θα το βάλω. Παιδιά, εντωμεταξύ σε φάση είναι άσπρο. Τι δείχνει. Μαύρο. Τι δείχνει. Αυτό θα Είναι το μαύρο. βάλω 7,8. Και αυτό Και το τελευταίο, παιδιά. θα το βάλω. Πώς να το βάλω. Όσο θες. Θα το βάλω ένα 7. Κάπου εκεί, δεν μου αρέσει και πολύ. Και πάμε τώρα στις αξίνες. Πω, έχει πολλές αξίες. Δεν έχει πολλές. Ωραία, εγώ εκεί που θα κάνω zoom θα λες πόσο στα 10, δεν θα λες κάτι άλλο. Okay. Αυτό είναι πολύ ωραίο, ναι. Απλά να λες τόσο στα 10. 8.
Ωραία, Δεν βλέπω, αυτό. κάνε λίγο και πιο άκρη. Το δεύτερο. 5, Το τρίτο. 6,5. Ωραία. Αυτό. 8,5, Ωραία, 8,5. ωραία, ωραία. Αυτό, ναι, 8. Αυτό είναι πολύ ωραίο επειδή χτυπάει ωραία. Αυτό είναι 8 κι αυτό. Επειδή χτυπάει έτσι. Έτσι. Αυτό είναι πολύ ωραία, αυτά είναι. 9 αυτά, σαν το skin, επειδή είναι μαζί με το skin. Παιδιά, εγώ αράζω. Τι κανονική αξίνα, αυτή δεν είναι Εντάξει. κανονική. Ναι, ναι. Όχι, είναι από την OG season. Α, ναι. Τη βάζω ένα 5 στα 10 επειδή είναι και από την OG. Και σε ένα λίγο πιο πίσω. Ίσως τώρα πας εδώ. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Είναι από τα Χριστούγεννα. Το βάζω ένα 8. 8. Πώς είχα βάλει το skin του. Αυτό είναι από τις Θεούς του Ολύμπου. 5 δεν το είχα βάλει το skin του. Μα δεν το έχεις το skin του. Είναι από τις... Όχι, από αυτό το skin είναι. Δεν είναι από αυτόν το skin. τέλος Από πάντων. αυτό το skin είναι... 5. 5. Δηλαδή όλες οι αξίες. Α, ναι, από αυτό το skin το έχεις βάλει. Το έχεις βάλει 7,9. 7,9. Παιδιά, 7,6 το έχεις βάλει. 7,6, ναι, όσο το είχα βάλει. Όλες οι κιθάρες επειδή είναι λίγο ψηλές και δεν μου αρέσουν θα τους βάλω 5. Ωραία. Είναι από τους Θεούς του Ολύμπου από την Αφροδίτη. 7,9 είναι φουλ ωραίο χρυσό. Αυτό είναι 8,5. Εντάξει, ωραίο είναι. Αυτό είναι από το σκήνο που έχω. Κάτσε. Είναι πολύ ωραίο, παιδιά. Μην το βάζεις άσπρο, βάλ' το... Ναι, αυτό θα το βάλω Και ένα τώρα 8. το μικρόφωνο. Τώρα τα μικρότερα. Αυτό 5. 6. Αυτό. Εντάξει, και αυτή είναι από OG season, είναι από OG. Βγάζει και φλόγες μπλε. Ναι, έλα είναι. Αυτό θα πάρει ένα 8. Και αυτό που είναι φουλ ωραίο. Είναι σπαθί. Θα βάλω 8,5. Πάμε και στα τελευταία. Εδώ δεν έχω πολλά. Εντάξει. Εντάξει, αυτό Το πιο καλό σου είναι αυτό. 8. Αυτό και αυτό 8. 7,5. OG season. 7,9 αυτό. 8. Είναι από την Αφροδίτη και Ναι, και αυτό. Αυτό. Επειδή είναι ομπρέλα είναι πάνω από παιδιά 7, επειδή είναι ομπρέλα. Άμα ήταν κάτι άλλο και ήταν τέτοιο χρώματα. 7,1. Ναι, Άμα το ήταν κάτι δίπλα. άλλο θα το βάζα 7,7. Το δίπλα. 9. 9 σίγουρα. Αλλά αργεί φουλ να πέσει κάτω. Βγάζει και φλόρα. Εντάξει. 9. Αυτό 8,5. Είναι μια μηχανή πολύ ωραία. Κάτσε για να τη δω. Εγώ γιατί δεν την έχω. Είναι από τον Battle Pass. Α, εγώ δεν το πήρα. Battle Pass. Αλλά έχω 900 V-Bucks. Ωραίο. Και το Battle Pass κάνει 1000. Μην το πάρεις. Κάνε για το άλλο Battle Pass. Ναι, είναι γι' πολύ αυτό ωραίο. κάνω για το άλλο Battle Pass. Αυτό θα πάρει ένα 8 κι αυτό. 16 παιδιά Φεβρουαρίου αλλάζει season και μέχρι τις 16 Φεβρουαρίου θα πρέπει να πάμε πάνω από 50 subscriber, παιδιά. Ναι. Αυτό θα βάλω ένα 6,9. Αυτό ωραίο επειδή είναι ομπρέλα και έχει ωραία χρώματα. 8,5. Αυτό Από την OG season, εντάξει, σκελετός. Αυτό θα το βάλω άνετα ένα 8. Αυτό και αυτό από την OG. δεν είναι από την OG, είναι από τον Traplet. Ναι. Είναι από τον... Αλλά εγώ αυτόν τον έχω. Είναι από τον Δεν είναι από τον Μίδα, είναι από τον γάτο Μίδα που εγώ Ναι. τον έχω. Αυτό είναι επειδή είναι χρυσό και είναι χαρχαρίας. Ένα 8,5 άνετα. Εντάξει και αυτό είναι ωραίο. Είναι κάπως χαρχαρίας. Όχι, και αυτός χαρχαρίας είναι 8. Και πάμε στα δύο Στα ωραία. δύο ωραία. 8,9. Με θέλει του Olympus season. 8,8 sorry. Ναι. Και αυτό κάνα 7,5. Νομίζω. Και τα... Εντάξει, αυτά. και αυτά πόσο? 0. Όχι.
Δεν υπάρχει εδώ τέτοιο, πάνε στο δίπλα. Ναι. Εντάξει, αυτά τα πήρα έτσι για να τα έχω. Δεν μου άρεσε και πολύ, αλλά έτσι για να τα έχω επειδή είναι χαρχαρίες. Δίπλα τώρα πάνε. Είναι ωραιούτσικα. Θα τα βάλω ένα 7,5. Ωραία, τώρα 7. πάνε δίπλα. Και αυτό. Επειδή δεν είναι τίποτα. Τώρα είναι αυτά. Τα τελευταία δεν είναι αυτά. Α, Όχι, και χωρί. και χωρί, ναι. Ναι, πολλά θα έχουμε. Στις χώρες έχουμε πολλά. Γιατί έπιασε ένα τέταρτο. Short είπα. Δεν πειράζει. Εντάξει. Δεν είναι short. 7,5. 7. Από την Αφροδίτη. Βάζει ένα. Θα βάλω με ένα 7. Αυτό. Αυτό πολύ ωραίο. Ένα 7,9. 9, σιγουρότατο. Δίπλα. Εντάξει, και εδώ δίπλα είναι full ωραίο. Αυτό άμα δεν είναι ωραίο. Αυτό 8,9. 8,9 ναι. Αυτό είναι full ωραίο επειδή είναι, βγάζει μπλε, παγί μπλε. Πόσο στα 10. Παγωμένο μπλε, ναι. 8. Ωραία. Αυτό βγάζει ένα νεράκι. Α, είναι από την OG, από τη Θεός του Ολύμπου. Όχι, από αυτήν είναι νερά. Από τους Θεούς του Ολύμπου είναι... Τέλος πάντων. Είναι από ένα skin. Εντάξει! Πάνε δίπλα τώρα. Βάζω σε αυτό ένα 8 και αυτό. Ωραία, δίπλα. Και αυτό είναι full ωραίο, είναι δικό του. Δηλαδή είναι της γάτας. Ένα 8 και αυτό. Και το τελευταίο που είναι πολύ ωραίο, πολύχρωμο σχεδόν. Μπλε πράσινο, μπλε κίτρινο ροζ. Θα το βάλω ένα... Πορτοκαλί. Έχει και πορτοκαλί. Όχι, δεν είναι κίτρινο, είναι πορτοκαλί. Ναι, και θα του βάλω ένα 8 και αυτό. Πάμε σε αυτά, εντάξει. Αυτά εντάξει είναι όλα τα ίδια, οπότε όποιο και να βαθμολογήσει είναι απλά... 7. Μα όλα τα ίδια. 6,5. Και αυτό που μου αρέσει, πετάει φλόγες. 8. Ωραία, δίπλα. Τίποτα. Όχι, έχουμε και τα emote. Παιδιά, τώρα πάμε. Πάνε στα emote. Greedy. 9. Όχι, και τα δίπλα. Άρα, όχι, μόνο χορός, παιδιά. Όχι αυτά που κάνουμε. Greedy. Θες να πεις εσύ αυτά επειδή εγώ έχω κουραστεί. Ωραία, έλα, κράτα. Είναι πολλά. Κράτα την κάμερα. Εδώ πέρα κοίτα λίγο πόσο έχω. Ναι, εντάξει, έλα, κράτα την κάμερα μας. Τραβάς. Από φτάνω. Ωραία, παιδιά. Παιδιά, sorry που δεν φτάνω. Αυτός